Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξω αγώνες. Θα παίξω κάτι με αγώνες. Είμαστε 4 εδώ παιδιά που ανταγωνίζονται. Αυτό θα παίξω σήμερα και κάντε εγγραφή. Άμα σας αρέσει πατήστε like και πάμε να δούμε ποιος κερδίσει. Έλα, πάμε, παίρνω τον, παίρνω τον. Ωραία, παίρνω τον. Το πέρασα. Πάμε. Ναι, κέρδισε. Σκοτώθηκε. Έλα, είμαι τρίτος. Τέταρτος. Τώρα πάλι τρίτος. Σε αυτό δεν πρόκειται να βγω πρώτος. Άμα βγω ή δεύτερος ή τρίτος θα βγω σε αυτό. Παίρνω τον. Παίρνω και αυτόν. Θα βγω πρώτος. Βγήκα, θα βγω πρώτος μάλλον. Έλα, δεύτερος. Θα βγω πρώτος. Ο δεύτερος βγήκα. Καλά είπα, ή δεύτερος ή τρίτος. Πάμε. €1.000. Χιόνι. Αγλιστρά. Δεύτερος.
Και αυτό θα το δείτε, παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, πατήστε like, κάντε εγγραφή, γιατί βλέπουν τα βιντεάκια μας, βλέπουν το βιντεάκι, τα gamer βιντεάκια 20% χωρίς να έχουν κάνει εγγραφή. Γι' αυτό κάντε εγγραφή για να μην χάσετε ούτε ένα gamer βιντεάκι. Και γεια σας!